φόρεσαν για λίγο μάσκα, κράτησαν στα χέρια το ειδικό μπαστούνι και με τη βοήθεια συνοδών ξεκίνησαν από την πλατεία της Μητρόπολης για να κινηθούν προς το κέντρο των Χανίων. Το μπαστούνι το κρατάμε στη μέση μας και το κρατάμε στα όρια, κάνουμε αυτό το πράγμα, στα όρια του εαυτού μας. Δεν το κάνουμε έτσι το μπαστούνι και προχωράμε έτσι. Το κάνουμε έτσι στα όρια του εαυτού μας, δεν ανακαλύψουμε τον εαυτό μας. Δύσκολο για τους μαθητές της Πατριαρχικής Εκκλησιαστικής Σχολής Κρήτης να έρθουν στη θέση συνανθρώπων μας που έχουν χάσει την όρασή τους. Ένιωσαν όμως πόσο διαφορετική είναι η καθημερινότητα για όσους στερούνται αισθήσεις που για τους πολλούς είναι δεδομένες. Εδώ λοιπόν σταματάει ο οδηγός όδευσης των τυφλών και ο τυφλός αναγκάζεται να πηγαίνει με τον μπούσουλα πλέον από εδώ και στο εξής. Θα πηγαίνουμε στα τυφλά. Αποφάσισε το σχολείο μας να κάνει μία δράση ώστε να ευαισθητοποιηθούν οι μαθητές μας καταρχήν, οι οποίοι μετά θα μεταφέρουν τις εμπειρίες τους στους υπόλοιπους μαθητές αλλά και στην κοινωνία γενικότερα για το τι νιώθουν οι ανάπηροι άνθρωποι, οι συνάνθρωποι μας αυτοί όταν περπατούν μέσα στην πόλη και ξαφνικά βρίσκουν δυσκολίες, εμπόδια κλπ. Και δεν μπορούν να πάνε στη δουλειά που έχουν να πάνε. Βγήκαμε λοιπόν στην πόλη, θα περπατήσουμε στους δρόμους. Και το πώς μας ενδιαφέρει να βγάλουμε πολίτες πλέον με ενσυναίσθηση που θα σέβονται και θα μπορούν να συνυπάρχουν με όλους τους άλλους ανθρώπους αναγνωρίζοντας τα δικαιώματα όλων. Στην πρόσφατα αναπλασμένη οδό Χάλιδων, ο οδηγός όδευσης τυφλών σταματάει ξαφνικά και συνεχίζει από το σημείο που είναι τοποθετημένος ένας κάδος απορριμμάτων. Προφανώς έχουν σκεφτεί ότι ο τυφλός θα θέλει να πετάξει τα σκουπίδια του πρώτα πριν να μπει στον οδηγό όδευσης. Στη δε πλατεία, ο οδηγός για τυφλούς σταματάει στον τοίχο της Μητρόπολης. Είναι ένα από τα πολλά χαρακτηριστικά παραδείγματα που αποδεικνύουν πως ο δρόμος για να γίνει η πόλη των Χανίων προσβάσιμη σε άτομα με αναπηρία είναι ακόμα μακρύς. Εκτός που δεν έχουν φτιαχτεί πεζοδρόμια, μέσα πάνω στα πεζοδρόμια υπάρχουν χιλίων ειδών εμπόδια. Από δέντρα, από μηχανάκια, από πινακίδες, από κόνους, από χίλια δύο πράγματα. Μαθητές της Πατριαρχικής Εκκλησιαστικής Σχολής Κρήτης βίωσαν επίσης τις δυσκολίες των κινητικά αναπήρων, κινούμενοι με αναπηρικά αμαξίδια.